Hasimbonanga Hasimbonanga Mandela thina laphe khona laphe hleli khona Hasimbonanga Hasimbonanga Mandela thina laphe khona laphe hleli khona. Oh, the sea is cold and the sky is gray. Look across the island into the bay. We are all island. Τα όρη Bavian's Kloof είναι χαρακτηρισμένα ως μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς από την UNESCO. Είναι όντως πανέμορφα και μάλιστα αποτελούν ένα από τα ελάχιστα εθνικά πάρκα της Αφρικής όπου επιτρέπονται και οι μοτοσικλέτες. Οπότε φυσικά δεν θα έχανα την ευκαιρία να τα επισκεφτώ. Είναι περίπου 200 χιλιόμετρα χωματόδρομων. Από αυτά τα 100 χιλιόμετρα είναι μέσα στο πάρκο και έχω δει μέχρι τώρα ένα σωρό αντιλόπες. Έχει και ρινόκερους, αλλά αυτή είναι πιο σπάνια. Αυτό εδώ είναι το φράγμα Κούγκα. Εδώ είναι θαμμένα τα κόκαλα της Σάρα Μπάρτμαν. Αυτή ήταν μια γυναίκα που την πήγαιναν εδώ και εκεί στην Ευρώπη ως έκθεμα. Ήταν μια μαύρη Αφρικανή και την εξέθεταν στο Λονδίνο, στο Παρίσι, να τη δει ο κόσμος. Όταν πέθανε στα 25 της χρόνια, το σώμα της έγινε ιδιοκτησία του Μουσείου του Παρισιού, αλλά το 2002, μετά από 213 χρόνια μετά τη γέννησή της, μεταφέρθηκε εδώ. Αυτό εδώ είναι το μεγαλύτερο ηλιακό ρολόι στα νότια της Αφρικής. Κατασκευάστηκε το 1989 και έχει διάμετρο 34,6 μέτρα. Δελφίνια! Νάτα! Αυτό είναι το μέρος όπου με φιλοξένησε ο Μάρκ και η Τίνα. Κοιτάξτε εδώ μπροστά στο ποτάμι. Δεν είναι πανέμορφα? Έχει και το παγκάκι εδώ για να κάθεσαι τα απογεύματα και να ρεμβάζεις πάνω από το νερό του ποταμού. Σε αυτό εδώ το σχολείο που φαίνεται πίσω μου, σε μία από τις παρακουπόλεις του Port Elizabeth, και εδώ πέρα μπορείτε να δείτε
κάποια δέντρα που ήδη έχουν φυτέψει, έτσι ώστε να θυμηθούν οι κάτοικοι των παραγκουπόλεων τις αγροτικές εργασίες, γιατί είναι κάτι που έχει ξεχαστεί. Έτσι εδώ πέρα μέσα στην αυλή του σχολείου θα καλλιεργούν τα λαχανικά τους, τα οποία φυσικά θα είναι για δική τους κατανάλωση, και έτσι οι μαθητές του σχολείου μαθαίνουν κάποια πράγματα για τη γεωργία και πώς να καλλιεργούν τα δικά τους λαχανικά. What is you eating, boy? What, sweet? No, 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 no. Here, delicious, nutritious. Eat the mango. Eat the mango. I'm walking into town, jazzy, jazzy, blue sky, sun beating down. I'm checking out the street, look for cola, something to eat. Hey, here's a Draco, raggedy, natty cat, funny hat. What you got for me? Mango, mango. Hey girls, say hey, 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 hey. Cellular communication is not the lingo of a rainbow nation. You wanna feel fun, you wanna break through, so listen to what I say to you. I have to want to, got to eat a mango. I have to want to, got to What? eat a mango. I have to want to, got to now eat a mango. Come again, girl. I have to want to, got to eat a mango. Whoa, eat a mango. A golden sugar pop sweet. It shakes up my head and tingles my feet. But just looks so fine. It's all I want for Christmas. Christmas time. Jingle bells, ho ho ho. Christmas time. Ding-a-ling-a-ling, Hey, yeah. ding-a-ling-a-ling. Hey, hey, hey. Hey, I just can't get enough. What the world needs now is mango love. You wanna feel fun, you wanna break through, so this is what you got to do. Εδώ στο East London είναι το εργοστάσιο της Mercedes, το οποίο παράγει αυτοκίνητα ακόμη και για την Ευρώπη. Να τα εδώ πέρα, φαίνονται στιβαγμένα, είναι όλα έτοιμα, εκατοντάδες αυτοκίνητα για να μπουν στο καράβι και να ταξιδέψουν. Αυτό εδώ είναι το Δημαρχείο. Αυτός εδώ είναι ο Μπίκο. Ο Μπίκο υπήρξε ένας νεαρός επαναστάτης. Το 1977, όταν το κράτος του Apartheid στην Νότια Αφρική, στα μαύρικα σχολεία, επιβάλλει υποχρεωτικά το μάθημα των Αφρικάνς, δηλαδή τα Αφρικάνς ήταν η γλώσσα των απικιοκρατών, κάτι μεταξύ Ολλανδικών και Γερμανικών, ο Μπίκο ξεσηκώνεται. Επαναστατεί και διοργανώνει με τα παιδιά συλλαλητήρια για να διατρανώσουν έτσι την αντίστασή τους εναντίον των λευκών. Εφόσον ήταν μαύροι, εφόσον ήταν αποδιωγμένοι, εφόσον είχαν apartheid, γιατί να μάθουν τη γλώσσα των άσπρων. Έτσι λοιπόν οι δυνάμεις του apartheid σκότωσαν πολλά παιδιά σε διαδηλώσεις, ενώ στις 16 είχαν ξεκινήσει οι εξεγέρσεις. Είναι η ημέρα, 16 Ιουνίου, είναι η ημέρα της νεολαίας. Ο Μπίκο είναι σύμβολο της νεολαίας και της ελευθερίας της Νοτιού Αφρικής.
Στη Νότια Αφρική, επειδή ο ωκεανός είναι επικίνδυνος συνήθως για κολύμβηση λόγω των ρευμάτων αλλά και των καρχαριών, κάνουν αυτές εδώ τις πισίνες, ας πούμε, μπροστά στη θάλασσα. Εδώ πέρα μπορούν μικροί μεγάλοι να κολυμπάνε ασφαλείς. No eat no avocado, tomato or banana. It's a mango. Me no wanna stick up na the nose, machipara from Colombia. No way. It's a mango. Αυτές εδώ οι τεράστιες χελώνες είναι από τα νησιά Γκαλαπάγκος. Είναι 90 χρονών περίπου τώρα, αλλά φτάνουν μέχρι τα 250. Οπότε για αυτές δεν είναι ευχή να πεις να τα κατοστήσεις, αυτό είναι κατάρα. Μόνο 100. Ξέρετε τι είναι αυτά εδώ τα γατάκια? Είναι λιοντάρια. Είναι μικρά λιονταράκια. And how old are they? 10 weeks. 10 weeks. Oh, 10 weeks Piggy. old. Go to the back. 10 εβδομάδων είναι τα λιονταράκια. No, it's when the ears go back. They like bread. Yeah, they like bread. He doesn't want to open wider. Για πες, καλημέρα. Ξέρεις να μετρήσεις τα νούμερα? 1. Bala. 2. Cái chó bao chặt. 3. Ya quá cả lũ của bà. 4. Eh. 5. Eh. 6. Lô cả lũ. 7. Eh. 8. Eh. 9. Cả lũ. Oh ya. 10. Μπράβο. Κόλλατο. Για πες στον κόσμο τι είναι αυτό που τραγουδάμε? Είναι ο εθνικός ύμνος της Νότιου-Αφρικής. Η Λισέτη ξέρει και ελληνικά κανονικά. Θα ξεκινήσουμε. Μη με βλέπετε μικρή. Έχω φλόγα στη γραφιά. Αγαπώ πολύ πολύ την Ελλάδα τη γλυκό. Γεια σας! Νομάτ, καλά ταξίδια! Kutheni engathi andiva kahle nje mfowethu? Yintoni engathi niyanxila nje? Bathi walala mina isadliwa amathamsanqa mama. Πάω στον καταράκτη του Hogsback. Λέγεται η Παναγία και το παιδί της, γιατί ο βράχος εκεί θυμίζει την αναπαράσταση της Παναγίας με το μωρό. Είμαι ο Ταρζάν. Κάτω στο καταράκτη. Εδώ ήταν το παλιό κρατήδιο του Transkei. Τώρα βέβαια
η περιοχή ανήκει στη Νότια Αφρική και ονομάζεται Wild Coast, δηλαδή άγρια ακτή. Η περιοχή βρίσκεται δίπλα στον Ινδικό ωκεανό και εκτός από το ότι είναι όμορφη, είναι και ο ορισμός της νοτιοαφρικανικής επαρχίας. Ελάχιστοι λευκοί κατοικούν εδώ. Αυτές οι καλύβες είναι πολύ συνηθισμένες σε αυτή την περιοχή και όπως μπορείτε να δείτε, οι κάτοικοι ασχολούνται κυρίως με τη γεωργία και την κτηνοτροφία. Έχουν πολλές αγελάδες που βόσκουν ελεύθερα παντού εδώ πέρα και βέβαια καλλιεργούν και τα λαχανικά τους. Εχθές, μέσα από κάποια μονοπάτια, βγήκα στον ποταμό Mbase. Αν και είναι μεγάλος ποταμός, σε αυτό εδώ το σημείο μπορούσα να περάσω απέναντι. Εκεί όμως το μονοπάτι γίνεται απότομα ανηφορικό και επειδή χθες έβρεχε, όλα γλιστρούσαν. Μια και ο ήλιος είχε δύσει και βράδιαζε, αποφάσισα να κατασκηνώσω σε αυτό εδώ το όμορφο σημείο και σήμερα που έβγαλε λιακάδα θα απολαύσω τα μονοπάτια, συνεχίζοντας από εδώ πέρα.
μπορεί η διαδρομή να είναι δύσβατη, να έπεσε η μοτοσικλέτα μου 4-5 φορές, να μου πήρε ώρες για να καλύψω μία απόσταση 5 χιλιόμετρων, αλλά η διαδρομή αυτή είναι πανέμορφη. Κοιτάξτε εδώ τοπία. Με αποζημιώνουν και με το παραπάνω. Και αυτά τα υπέροχα μικρά χωριουδάκια με τις στρόγγυλες πολύχρωμες καλύβες και τους φιλικούς κατοίκους είναι η καλύτερη ανταμοιβή. Αυτό εδώ το πρώην κρατήδιο του Transkei ήταν μία από τις περιοχές που η λευκή κυβέρνηση του Apartheid είχε χαρακτηρίσει ως homeland. Εκεί υποτίθεται πως οι μαύροι Νοτιοαφρικανοί θα ζούσαν ανεξάρτητοι χωρίς να ενοχλούνται από τους λευκούς, αλλά στην πραγματικότητα ήθελαν να συγκεντρώσουν όλους τους μαύρους σε αυτές τις περιοχές που αποτελούσαν το 14% της έκτασης της χώρας, ενώ οι μαύροι πληθυσμοί αποτελούσαν το 80% των Νοτιοαφρικανών. Φυσικά δεν τους έδωσαν τις περιοχές που είχαν χρυσό, διαμάντια, σύγχρονες εγκαταστάσεις ή έφορα εδάφη. Τους έδωσαν ό,τι τους περίσσευε, ό,τι ήταν άχρηστο για τους λευκούς. Μάλιστα οι μαύροι δεν επιτρεπόταν να φύγουν από αυτές τις περιοχές εκτός κι αν είχαν ειδική άδεια, αν δηλαδή τους χρειάζονταν οι λευκοί στις πόλεις για φθηνά εργατικά χέρια. Εδώ βρίσκεται το περίφημο Hole in the Wall, η τρύπα στον τοίχο δηλαδή. Με τους αιώνες τα κύματα έχουν δημιουργήσει αυτήν την τρύπα στο βράχο και όπως φαίνεται το νερό περνά από μέσα. Kauleza is a South African song. It comes from the townships, reservations, locations near Johannesburg. The children shout from the streets as they see police cars coming to raid their homes for one thing or another. They say, Kauleza, mama, which simply means, hurry up, mama, and hide. Please don't let them catch you. Kauleza, mama, Kauleza, mama, Kauleza, mama.
ένα λάστιχο σκασμένο. Βλέπετε εδώ, στη πίσω ρόδα έχει καρφί. Μα πόσα καρφιά έχει πια αυτή η Αφρική? 10η φορά που παθαίνω λάστιχο στη δική μου μοτοσικλέτα μόνο. 10η φορά. Πρώτη φορά το βλέπω αυτό. Δεν έσκασε μόνο το πισινό λάστιχο, έσκασε και το μπροστινό. Συγχρόνως. Τώρα πρέπει να αλλάξω 2 λάστιχα μαζί. Ψόφισα, αλλά τα κατάφερα. Άλλαξα και τις 2 σαμπρέλες. Και την μπροστινή και την πισινή. Πρώτη φορά μου συνέβη αυτό. Και σαν να μην έφτανε που έσκασαν και τα 2 λάστιχα μαζί, χάλασε το κομπρεσεράκι αυτό, το ηλεκτρικό, και πάλευα να φουσκώσω και τα 2 τα λάστιχα με την τρόμπα ποδηλάτου. Πάλι καλά που την έχω και αυτήνα και κατάφερα να φουσκώσω τα λάστιχα. Κάποιος πρέπει να με καταράστηκε σήμερα. Δεν φτάνει που έπαθα λάστιχο και στις 2 ρόδες, τώρα τρύπησε ξανά μέσα σε 100 χιλιόμετρα η μπροστινή ρόδα. Την άλλαξα και αυτή τη σαμπρέλα. Η τρίτη που αλλάζω σήμερα. Δεν βρήκα και τίποτα να έχω πατήσει. Το μόνο που μπορώ να φανταστώ είναι αυτή η σαμπρέλα που είχα. Από το Κονγκό ήτανε, ίσως να ήταν ελαττωματική. Τέτοια γκαντεμιά. Ας ελπίσουμε να είναι η τελευταία που αλλάζω σήμερα.